Τι έκανες το κλειδί ρε μαλάκα, να σου είπα κλείδωσε, πάρ' το... Το κλειδί. Ναι. Να στείλεις αριστερά. Στείλεις αριστερά. Το κλείδωσα εγώ, κλειδωμένο. Ναι, κλείδωσε, τι το κάνεις μετά. Τώρα τζίμπι. Τζέπι. Και μετά... Και μετά καρφώξη. Ας το Γιάννη, συγγνώμη. Και μετά το κλείδωσε. Τώρα τζίμπι. Και μετά το τζέπι. Και μετά τζίμπι. Δεν είπα τίποτα. Πώς θα πεις πουθενά. Δεν τα έφτασα πουθενά. Ψαλώνει σίγουρα τα άφησε. Μόνο πουθενά δεν τα έφτασα. Ωραία, αφού είσαι τζέπης, πολύ μπορεί να είναι. Αμόρε διάβγασε, μην πράζεις. Δεν μπορώ άλλο. Τι αμαρτίες πληρώνω, μπορεί να μου πείτε. Τι αμαρτίες πληρώνω. Τι έκαμα. Ένα για πάρτι σου, τι έκανα. Τι έκανα. Πω, αφήστε με μόνος παιδιά. Αφήστε με να ησυχάσω, 10 η ώρα έχω μάθημα το πρωί. Πού θα πας μωρέ, πού να πας. Τα παιδιά που είναι. Πού να πας. Το πρωί... Πού να πας, στο Τριάρχη μωρέ. Τα παιδιά που είναι. Το πρωί έχω μάθημα. Το Τριάρχη. Τι είναι αυτό. Τριάρχη, πού θα είναι πεσμένη. Πεσμένη είναι πηδήξω. Άμα δεν πεις πολλά κλειδιά σε πηδήξω. Το Τριάρχη πού θα είναι πεσμένη. Το Τριάρχη είναι πεσμένη. Πρέπει να πάω να γαμίσει. Το γαμίδι. Γαμίδι είναι αυτή. Γαμίδι. Πολλά κλειδιά σε πηδήξω. Σπύρο, πώς φάνηκε το πάρτι. Ωραίο. Α, καλό. Έκανε δύο πράγματα. Special. Να σου πω, απάνω φορούσες ένα πουκάμισο πριν. Πώς είναι εκεί μέσα, μαλάκα. Πού είναι το πουκάμισο. Μέσα στο πουκάμισο. Πού είναι μαλάκα. Μέσα στο πουκάμισο είναι, ας έρουμε. Τι τάσεις μωρέ. Πού είναι ρε. Μέσα στο πουκάμισο. Ωραία ρε μαλάκα. Το πουκάμισο το φορά μουρδιάλο, τι τρας. Τι φορούσες όταν βγάζαμε τα πράγματα. Όταν βγάζουν τα πράγματα δεν φόραγα τίποτα. Ήσουν γυμνός. Όχι. Ήσουν γυμνός. Τώρα ψάχναμε το τέτοιο, το κλειδί. Ψάχναμε ένα κλειδί να βάλουμε τα Η πράγματα. Θάλια, δεν το έχει Θάλια. Δεν ξέρω, η Θάλια κοιμάται. Παιδιά, η Θάλια το έχει. Σίγουρα, στο λόγο σου. Η Θάλια το έχει. Σίγουρα μωρέ. Η Θάλια! Άστε με μένα, μην με πράζει.